βίντεο. Έρχεται προς τα μας, ξιστά περνάει. Με μεγάλη ταχύτητα κιόλας. Το κρατάω ακίνητο για να φαίνεται από μπροστά πως περνάει. Έχουμε παρέα και το σκύλο εδώ. Το μαζί μας. Τίποτα δεν φαίνεται. Πριν βλέπαμε την κορυφή πριν ένα λεπτό. Τώρα δεν βλέπουμε τίποτα. Και όχι δεν βλέπουμε τίποτα. Σε λίγο δεν βλέπουμε ούτε μπροστά μας. Μας πλησιάζει. Έρχεται, ναι. Εξαφανίστηκε η κορυφή. Για το λόγο του αλυσιές. Στο μέτρο 900. Άρχισε να ρίχνει ρηπές. Σταματάει γιατί αρχίζει να βροχεί πλέον. Ρηπές καλές.